Ναι. Για Φίλιππος είναι. Ωραία. Είχε λίγο αέρα. Κοίτα κύμα. Μπαίνω, γεια σου. Περίμενα ακόμα, κάτσε. Μπορεί να διαλυθεί. Πώς θα φέρει κύμα. Εγώ μπαίνω, πήγα. Κάτσε βρε. Σιγά μην κλάψεις. Θέλω να δω κύμα. Παιδιά, εδώ βλέπουμε εδώ θάλασσα. Έχει λίγο, δεν έχει να... Μπορεί να είναι λίγο θολά, γιατί έχει πάρα πολύ ζέστα. Ήλιο μάλλον. Ναι, είναι και κοιτάξτε ποιος ήρθε. Ποιος ήρθε? Κοιτά, εκεί. Ποιος? Ο φίλος μας. Ποιος φίλος μας? Αυτός εκεί το καράβι το μεγάλο. Το μικρό μας. Ο φίλος μας είναι. Ναι. Ποιο καράβι μικρό βρε? Δεν βλέπεις αυτό το γιγάντιο πράγμα. Είναι ποιος φίλος μας λες? Εγώ τι το λέω, είναι ο φίλος μου. Είναι ταξί της θάλασσας. Πάει βόλτα. Βλέπεις τους ανθρώπους που κατεβαίνουν. Και πάει σε παραλία. Εδώ θα τελειώσει το live. Τέλος το live. Γεια σας.